Ο 15ος αιώνας αποτελεί μια κομβική περίοδο στην ιστορία του ευρωπαϊκού και παγκόσμιου εμπορίου. Μια περίοδο εντυπωσιακής τεχνολογικής προόδου και οικονομικής μεταμόρφωσης που επηρέασε βαθιά τη βιομηχανία, το εμπόριο, την κοινωνία και τις διεθνείς σχέσεις. Η δεκαετία του 50 αποτέλεσε σημείο καμπής για την παγκόσμια οικονομία και το διεθνές εμπόριο. Οι δεκαετίες 1960-70 υπήρξαν περιόδους ριζικής αλλαγής και καλλιτεχνικής ανανέωσης για τον παγκόσμιο κινηματογράφο. Η δεκαετία του 80 θεωρείται από πολλούς η χρυσή εποχή της μαζικής τηλεθέασης, με την τηλεόραση να κυριαρχεί ως το βασικό μέσο ενημέρωσης και ψυχαγωγίας σε όλο τον κόσμο. Η δεκαετία του 90 σηματοδότησε την εκρηκτική είσοδο του ίντερνετ στην καθημερινή ζωή. Από ένα εργαλείο αποκλειστικά για επιστήμονες και πανεπιστήμια στα τέλη της δεκαετίας του 80, το διαδίκτυο μετατράπηκε σε παγκόσμιο μέσο επικοινωνίας, πληροφόρησης και εμπορίου. Το Facebook, με πάνω από 3 δισεκατομμύρια ενεργούς χρήστες, άλλαξε για πάντα τον τρόπο που επικοινωνούμε, ενημερωνόμαστε και διαφημίζουμε. Ήταν ο καταλύτης για την επανάσταση των social media. Το εμπόριο άλλαξε τον κόσμο και τώρα η story τον αλλάζει ξανά. Σήμερα η αγορά είναι γεμάτη δυνατότητες, αλλά το προϊόν σας χάνεται πίσω από αλγόριθμους και μεσάζοντες. Οι creators δημιουργούν, αλλά δεν πληρώνονται δίκαια. Η story φέρνει το εμπόριο πίσω στα χέρια εκείνων που έχουν επιρροή. Οι δημιουργοί γίνονται οι νέοι έμποροι, με δικά τους καταστήματα που προωθούν τα προϊόντα σας με αυθεντικότητα και χωρίς ρίσκο. Πληρώνετε μόνο όταν υπάρχει πώληση. Όπως και τότε, έτσι και τώρα, οι πρώτοι που τολμούν είναι αυτοί που κερδίζουν. Η νέα εμπορική επανάσταση ξεκίνησε και αυτή τη φορά μπορείτε να είστε στην πρώτη γραμμή. Story. Be your brand.